Δικό σου κλειδαράς. Ήρθε ένας κλειδαράς εδώ, δικό σου είναι. Όχι. Α, δεν ξέρω. Ναι. Χαμογελάστε, χαμογελάστε. Επί το έργο. Αχ, αυτά δεν τα έχω ανοίξει ούτε εγώ ρε παιδιά. Μέσα τα σιρτάρια. Ανοίξτε τα κύριε Αλεξανδρία, άνοιξτε τα. Κατέγραψέ τα, το μυροκάματο δεν βγαίνει εύκολα. Δεν βγαίνει. Αυτά όμως έπρεπε να γίνουν και σε αυτούς που πήραν τα 100 εκατομμύρια, τα 200 εκατομμύρια, τα 300 εκατομμύρια, τα 500 εκατομμύρια και να είναι 100 άτομα στη φυλακή. Αλλά έπεσαν οι βουλευτές όλοι. Γράψε Βαριοπούλα, γράψε σφυρί. Στις λίρες πρόσεξε έχω 500 κομμάτια. Άμα λείπει μία, Γιάννη, αλλή μονός μου. Δεν τα έχω ανοίξει καθόλου δεν τελειώσει.